JFS και το XFS στο Linux να οφείλονται ακριβώς στο ότι δεν έχουν γίνει πλήρως ported ακόμα. Προφανώς στο μέλλον θα είναι και αυτά πιο σταθερά, θα δουλεύουν σωστά, ιδιαίτερα το XFS το οποίο είναι σχεδόν έτοιμο. Για την ώρα το X3FS έχει δείξει ότι είναι υπερβολικά σταθερό, με τη στάνταρ ρύθμιση κιόλας. Ευχαριστώ. Πρέπει να πω και τη δικιά μου κακία. Κανένα file σύστημα δεν είναι τέλειο. Όπως κανένα λειτουργικό σύστημα δεν είναι τέλειο. Ούτε στη ζωή μας το σύστημα το λειτουργικό που ζούμε δεν είναι τέλειο. Γι' αυτό η καλύτερη οργάνωση, προμελέτη του συστήματος και ειδικά η διατήρηση των εφεδριών των στοιχείων σας που διατηρείτε, το λεγόμενο backup, είναι ο καλύτερος τρόπος να διασφαλιστείτε από κάθε άθελο ή ηθελημένο σφάλμα του λειτουργικού και του κάθε συστήματος αρχείων. Μάλλον αυτή θα είναι η πιο λογική απάντηση σε αυτό. Μην περιμένετε ότι όλα έχουν λυθεί. Μα τίποτα δεν έχει λυθεί από τη στιγμή που υπάρχει έστω και ελάχιστη πιθανότητα κάτι να πάει στραβά. Εδώ απλώς ήθελα να κάνω εγώ τη διαφήμισή μας ότι στα PCs που στείλουμε έξω στο InstallFest έχουμε φροντίσει το Red Hat 7.2 να διορθώσουν οι εγκαταστάτες να διαθίσταται με File System External 3. Οπότε άμα το βγάλετε από την πρίζα από όταν το ξαναβάλετε θα πρέπει να δουλέψει αμέσως. Κάποιος από εκεί είχε σηκώσει χέρι νομίζω. Θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Ταμπούρη, αν υποθέσουμε ότι εγώ θέλω να ξέρω πότε δημιουργήθηκαν τα αρχεία μου στο Unix, μπορώ να το κάνω αυτό? Γιατί πιστεύω ότι δεν γίνεται. Δηλαδή ο χρόνος που αποθηκεύεται στο σύστημα αρχείων είναι ο χρόνος που άλλαξε το inode. Εάν εγώ θέλω να ξέρω πότε δημιουργήθηκε το αρχείο μου, μπορεί σε κάποιο άλλο σύστημα κάποτε πριν πολλά χρόνια ίσως, μπορώ να το κάνω αυτό? Εάν ένα συγκεκριμένο file system δεν αποθηκεύει το χρόνο δημιουργίας, δεν μπορείς να ξέρεις το χρόνο δημιουργίας. Το οποίο δεν συμβαίνει. Τυπικά τα file systems κρατάνε και το χρόνο δημιουργίας και το χρόνο τελευταίας προσπέλασης και το χρόνο τελευταίας αλλαγής. Κρατάνε 3 χρόνους. Οπότε μπορείς να ξέρεις πότε φτιάχτηκε, πότε αλλάχτηκε από κάποιον, πότε απλά το διάβασε κάποιος. Κρατάει το extending το χρόνο δημιουργίας? Νομίζω πως όχι. Αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να απαντήσω γιατί δεν το έχω κοιτάξει τελευταία. Δηλαδή το έλεγε ο Riley στο Unix Power Tools ότι είναι ψέματα. Αν σας πει κανείς ότι το Unix αποθηκεύει το χρόνο δημιουργίας, δεν ισχύει. Δεν μπορώ να απαντήσω επί του θέματος γιατί δεν το κοιτάω αυτή τη στιγμή. Να κοιτάξω τους χρόνους. Next. Ας μιλήσει κάποιος άλλος και μετά εσείς. Ναι, έρχεται το μικρόφωνο τώρα. Κάποιο module για Solaris υπάρχει? Για το file system του Solaris? Τουλάχιστον από άποψη ανάγνωσης και πιθανότατα και γραφής υπάρχει. Και ποιο είναι αυτό? Μέσα στο kernel είναι ενσωματωμένο. Αν κάνεις mount σε σαν file system, ξέρω Pavla Taf, σαν κάτι τέτοιο, θα το φορτώσεις κανονικά το Solaris, απλά δεν μπορείς να μπουτάρεις από file system Solaris, γιατί δεν το υποστηρίζει το Lilo το Grab. Και ο Stite, ξέρω εγώ, στο mount πώς το δηλώνει? Mount, πώς? Το βλέπει έτσι το... Okay. Πάντως, από όσο έχω ακούσει επί του θέματος, δεν είναι και τόσο καλή ιδέα να γράψεις πάνω σε UFF από Linux. Εντάξει, ναι, για ανάγνωση. Ευχαριστώ. Ωραία, κάνω. Μπορούν όλα περιφερειακά να υποστηρίζονται από Linux? Δηλαδή η συμβατότητα υπάρχει συμβατότητα. Πολλές φορές drivers λείπουν. Γενικά υποστηρίζονται σχεδόν τα πάντα, απλά συνήθως η υποστήριξη αργεί να βγει σε σχέση με τα Windows. Στα Windows συνήθως η υποστήριξη υπάρχει πριν καν βγουν τα Windows, γιατί πολύ απλά η Microsoft έχει διανύμει στις εταιρείες δοκιμαστικές εκδόσεις. Στο Linux
Η υποστήριξη βγαίνει πιο αργά, πολλές φορές αρκετά πιο αργά, αλλά μην ανησυχείς, και στα Windows έχουμε πάρα πολλά παραδείγματα στα οποία όταν βγαίνει η επόμενη έκδοση του λειτουργικού ανακαλύπτεις ότι η τάδε συσκευή που δούλευε με το προηγούμενο λειτουργικό δεν υποστηρίζεται σε αυτό, γιατί πολύ απλά η εταιρεία δεν ασχολείται καν να βγάλει υποστήριξη. Οπότε Πολλές φορές παίρνουμε μια συσκευή και χάνουμε τα drivers. Και μπαίνουμε στο ίντερνετ και κατεβάζουμε drivers από το ίντερνετ. ναι. Προσωπικά είχα μια εμπειρία τέτοια και δεν βρήκα drivers Linux. Όχι ότι είχα Linux, απλά δεν το είδα στη λίστα. Μιλάμε τώρα για το Linux. site της εταιρείας. Ορίστε. Για το site της εταιρείας μιλάμε. Όχι, για της εταιρείας του προϊόντος που είχαμε. Ναι. Δεν σημαίνει ότι απαραίτητος η ίδια η εταιρεία θα βάλει τους drivers στο site της. Είναι λίγες εταιρείες οι οποίες βάζουν drivers για Linux και ακόμα λιγότερες αυτές που βάζουν drivers για κάποιο BSD, ας πούμε. Συνήθως βάζουν για Xenix, για κάτι τέτοιο. Από εκεί και πέρα πρέπει να κοιτάς ο ίδιος ο πυρήνας του Linux, ένας συγκεκριμένος πυρήνας, τι υποστήριξη έχει. Αν, ας πούμε, αυτή τη στιγμή βάλουμε kernel 2.2 κάτι, σίγουρα θα υποστηρίζει πολύ λιγότερες συσκευές από ότι ο 2.4. Ας πούμε συσκευές USB, γενικά κανένα mouse, κανένα πληκτρολόγιο το πολύ να δουλέψουν. Από εκεί και πέρα, αν θες τίποτα παραπάνω, θες οπωσδήποτε πυρήνα 2.4, γιατί εκεί υπάρχουν ενσωματωμένες αυτές οι υποστηρίξεις. Ευχαριστώ. Νομίζω ότι είχα θίξει πριν το θέμα, ειδικά με τα laptops, τα οποία έχουν ενσωματωμένο το modem. Οι εταιρείες αρνούνται πεισματικά να δώσουν τις προδιαγραφές πάνω στις οποίες βασίστηκαν για να φτιάξουν αυτό, και οι Linuxάδες ως αντίπραξη λέει δεν ασχολούμαστε να κάνουμε reverse engineer το VXD, εσείς χάνετε πελάτες. Εντάξει, δεν είναι ακριβώς έτσι. Μπορεί να πει κανείς ότι έχει γίνει και προσπάθεια reverse engineering και όλα αυτά, αλλά από ένα σημείο και πέρα δεν είναι δυνατόν και υπάρχουν και νομικά κολλήματα που δεν μπορούν. Δηλαδή ακόμα και αν βγάλουν drivers θα τους κλείσουν μέσα, όπως κόντεψαν να κλείσουν αυτούς που είχαν φτιάξει το DCSS για το DVD. Το θέμα με τους drivers γενικά είναι ότι υπάρχει μια διαφορετική φιλοσοφία πώς είναι οι drivers στο Linux και πώς είναι στα Windows. Στα Windows εγκαταστάς ένα βασικό σύστημα Windows και κατεβάζεις τους drivers από το ίντερνετ ή από το CD οπουδήποτε. Στο Linux πάει διαφορετικά. Οι drivers υπάρχουν ήδη στο λειτουργικό σου σύστημα. Δηλαδή, ό,τι συσκευή έχεις, οποιοδήποτε driver που είναι αυτή η συσκευή θα πρέπει να υπάρχει ήδη στον πυρήνα το οποίο ήδη έχεις. Δεν θα το κατεβάσεις από πουθενά. Το ίδιο και για την κάρτα γραφικών όταν σηκώνεις το X περιβάλλον. Θα πρέπει ήδη η κάρτα γραφικών να υποστηρίζεται από το X περιβάλλον. Αν δεν υποστηρίζεται, θα πρέπει να περιμένεις την επόμενη έκδοση των X Windows που ίσως δεν θα αργήσει να βγει. Τα drivers υπάρχουν. Τώρα, από εκεί και πέρα για το ποσοστό πόσα υπάρχουν και πόσα δεν υπάρχουν, πέρα από όλα αυτά, ξέρω τη φιλοσοφία, τι υπάρχει σήμερα, τι υπάρχει αύριο, ένα πράγμα που το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό για τον κόσμο και θα πρέπει να το καταλάβουν όλοι καλά, είναι ότι δεν έχει, ακόμα κι αν πάρεις ένα προϊόν το οποίο είναι closed, δεν ξέρεις τίποτα γι' αυτό και το πάρεις στο μηχάνημά σου, ακόμα κι αν υποστηρίζεται σήμερα από την εταιρεία την οποία το παίρνεις, αυτό δεν σε εγγυάται τίποτα. Μπορεί σε ένα χρόνο, σε 2 χρόνια, δεν θα το πετάξεις, το θέλεις ακόμα, να αλλάξει το λειτουργικό σύστημα, να κλείσει εταιρεία και να μείνεις εκτεθειμένος. Τι κάνεις τότε? Είχε συμβεί σε αυτή την περίπτωση προσωπικά σε μένα μια κάρτα τηλεόρασης που έκλεισε η εταιρεία και μου έμεινε η κάρτα τηλεόρασης. Δεν μπορούσα να την κάνω τίποτα όταν βγήκανε τα Windows XP. Να τη χρησιμοποιήσω στα Windows XP. Αν είχε φροντίσει η εταιρεία και είχε δώσει κάποιες σχετικά ανοιχτές προδιαγραφές και είχαν φτιαχτεί drivers, όχι απαραίτητα για το Linux, να είχαν γενικά φτιαχτεί drivers, τότε με αυτόν τον τρόπο δεν θα πέθαινε η κάρτα. Θα μπορούσε κάποιος να ασχοληθεί μαζί της, να φτιάξει κάποιους drivers για αυτή και να εξακολουθεί να το χρησιμοποιεί εφόσον υπάρχουν αυτοί οι drivers, και φυσικά αυτοί οι drivers θα υπάρχουν γιατί είναι ελεύθεροι. Αυτό δηλαδή, και είναι πολύ καλό, ακόμα και αν κάποιος από εδώ πέρα δεν βάλει ποτέ στο μηχάνημά του Linux ή γενικά σαν φιλοσοφία να κοιτάει τι γίνεται με τη συσκευή που θα πάρω. Δηλαδή να πάρω μια συσκευή που θα κοστίζει 2-3 χιλιάρικα πιο φτηνά, αλλά όμως ανά πάσα στιγμή θα έχω το φόβο ότι η εταιρεία θα κλείσει και θα μου μείνει όλη η συσκευή, τι να δεν κάνω? Καλύτερα θα κοιτάξει πρώτα να πάρει έστω μια άλλη που να είναι πιο ακριβή, αλλά θα είναι πιο ανοιχτό πρότυπο, κάποιος έχει φτιάξει drivers για αυτό και θα είναι σίγουρος ότι θα του μένει αιώνια. Πέρα από αυτό, υπάρχει πιθανότητα να υπάρχουν drivers για τις